Στα 65 του χρόνια ο Colin Firth είπε επιτέλους αυτό που ο κόσμος δεν περίμενε να πει. Ο άνθρωπος που έκανε εκατομμύρια ανθρώπους να ερωτευτούν τον κύριο Ντάρσι, ο οποίος στάθηκε στο βάθρο των Όσκαρ, υποδιόμενος έναν βασιλιά που μαθαίνει να λέει την αλήθεια του, πέρασε τα τελευταία χρόνια ζώντας κάτι πολύ πιο περίπλοκο από οποιονδήποτε άλλο ρόλο που ανέλαβε ποτέ. Και τώρα έχει παραδεχτεί τον έρωτα της ζωής του. Το ερώτημα είναι ποιος ή τι είναι στην πραγματικότητα αυτός ο έρωτας, επειδή η απάντηση στην οποία έχει καταλήξει δεν είναι αυτή που περίμεναν όλοι. Ο Colin Andrew Firth γεννήθηκε στις 10 Σεπτεμβρίου 1960 στο Γκρέισοτ του Χαμσάιρ της Αγγλίας. Ο πατέρας του ήταν λέκτορας ιστορίας. Η μητέρα του ήταν μελετήτρια συγκριτικής θρησκείας. Οι συζητήσεις στο τραπέζι στην οικογένεια Φέρθ περιστρέφονταν γύρω από τον Καντ και τη θεολογία, όχι τα συναισθήματα. Ο νεαρός Κόλιν ήταν έξυπνος και ανήσυχος στο είδος του παιδιού που ένιωθε τα πάντα βαθιά, αλλά δεν είχε λεξιλόγιο για αυτά. Το δράμα έγινε η γλώσσα του. Στο δραματικό κέντρο του Λονδίνου δεν ήταν και ο πιο εκφύσεως χαρισματικός στην αίθουσα και το ήξερε. Αλλά είχε κάτι που τελικά παρατήρησαν οι διευθυντές casting, την ικανότητα να μεταδίδει τον πόνο χωρίς να λέει λέξη. Αυτή η ιδιότητα, η οποία μια μέρα θα του χάριζε ένα βραβείο Όσκαρ, δεν ήταν κάτι που ανέπτυξε σε μια τάξη. Ήταν κάτι που εξασκούσε από την παιδική του ηλικία σε ένα σπίτι όπου το συναίσθημα ήταν ένα διανοητικό πρόβλημα που έπρεπε να αναλυθεί και όχι μια ανθρώπινη εμπειρία που έπρεπε να βιωθεί. Εσωτερικοποίησε τα πάντα. Διατήρησε την πανοπλία του γυαλισμένη ακόμα και όταν αιμορραγούσε από κάτω. Και αυτή η συνήθεια τόσο χρήσιμη στην οθόνη, τόσο σιωπηλά καταστροφική στη ζωή, θα τον ακολουθούσε σε κάθε σχέση που είχε ποτέ. Η μεγάλη του επιτυχία ήρθε το 1995 όταν μπήκε σε μια λίμνη στο Derbyshire και αναδείχθηκε ως ο κύριος Ντάρσι. Η μεταφορά του μυθιστορήματος «Περηφάνεια και προκατάληψη» από το BBC μετέτρεψε ένα βρεγμένο λινό πουκάμισο σε πολιτισμική συντομογραφία για ένα συγκεκριμένο είδος αρενοπότητας, σκεπτική, συγκρατημένη βαθιά συναισθηματική, αλλά συνταγματικά ανίκανη να το εκφράσει. Ξαφνικά, ο Colin Firth ήταν ο άντρας που κάθε γυναίκα ήθελε και κάθε άντρας ένιωθε αόριστα ανεπαρκής δίπλα του. Δεν κυνηγούσε τη φήμη. Τον κυνηγούσε αυτή και εμφανιζόταν ντυμένος ως ένας χαρακτήρας που έφερε τη συναισθηματική του καταπίεση ως αρετή, κάτι που για τον Colin ήταν κάτι σαν παγίδα. Επειδή ο κόσμος ερωτεύτηκε έναν άντρα που δεν εκφράζει τα συναισθήματά του και μετά περίμενε ότι ο Colin Firth θα ήταν αυτός ο άντρας και εκτός οθόνης. Για 30 χρόνια αυτός υποχώρησε. Οι ταινίες της Bridget Jones βάθυναν την παγίδα. Ο Mark Darcy, αξιόπιστος υπομονετικός, αρκετά σίγουρος για τον εαυτό του, ώστε να περιμένει μέχρι η γυναίκα που αγαπούσε να καταλάβει τα προβλήματά της, δεν ήταν τόσο χαρακτήρας όσο μια υπόσχεση. Εδώ βρισκόταν το ιδανικό, ο άντρας που αγαπούσε χωρίς όρους, που έμενε χωρίς δυσαρέσκεια, που δεν απαιτούσε ποτέ τίποτα σε αντάλλαγμα. Εκτός του ότι αυτός είναι ο ρόλος, όχι ο άντρας. Και ο άνθρωπος εκτός οθόνης έδειχνε ήδη σημάδια κάποιου που έδινε πάρα πολλά και ζητούσε πολύ λίγα. Όταν κέρδισε το Όσκαρ το 2011 για την ταινία «Ο λόγος του βασιλιά», υποδιόμενος έναν μονάρχη που παλεύει με τη φωνή του, μαθαίνοντας να μιλάει όταν όλα μέσα του ήθελαν να μείνουν σιωπηλά, οι παραλληλισμοί ήταν σχεδόν υπερβολικά προφανείς. Χειροκροτήθηκε για την ερμηνεία ενός ανθρώπου που μαθαίνει να λέει την αλήθεια του, ενώ παράλληλα καταπίνει τη δική του. Η πανοπλία ήταν άψογη, η αιμορραγία ήταν ιδιωτική και κανείς στο κοινό δεν μπορούσε να δει τη διαφορά. Πριν από τη Λίβια, πριν από την Ιταλική βίλα και το σκάνδαλο που τελικά θα την ξεσκέπαζε, υπήρχε η Meg Tilly. Και αυτό το κεφάλαιο της ζωής του Colin Firth είναι ένα κεφάλαιο που οι περισσότεροι άνθρωποι προσπερνούν γρήγορα επειδή δεν ταιριάζει με την αφήγηση του τέλεια συγκροτημένου Βρετανού gentleman. Είναι πολύ ομό, πολύ συγκεκριμένο, πολύ αποκαλυπτικό για τον άνθρωπο που κρύβεται πίσω από την ερμηνεία. Γνωρίστηκαν το 1980, 9 στα γυρίσματα του Βάλμοντ, ενός δράματος εποχής που γυριζόταν στη Γαλλία και την Τσεχοσλοβακία. Η Meg Tilly ήταν Αμερικανοκαναδή, πρώην μπαλαρίνα που είχε μεγαλώσει σε πραγματική φτώχεια στον αγροτικό Καναδά.
Τόσο φτωχή που έχει μιλήσει για το πώς έτρωγε σκιούρους ως παιδί, για μια παιδική ηλικία που χαρακτηριζόταν από την έλλειψη και την ιδιαίτερη σκληρότητα που παράγει η έλλειψη. Είχε προταθεί για Όσκαρ για την ταινία «Η Αγνή του Θεού». Είχε κερδίσει μια χρυσή σφαίρα. Είχε 2 παιδιά από τον προηγούμενο γάμο της. Ήταν από κάθε άποψη, κάποια της οποίας η ζωή ήταν ήδη αρκετά περίπλοκη. Ο Κόλιν αφοπλίστηκε αμέσως όχι από τη φήμη της ή την εμφάνισή της, αν και τα 2 ήταν σημαντικά από κάτι πιο δύσκολο να ονομαστεί μια ποιότητα πραγματικότητας, ότι είχε πραγματικά διαλυθεί και πραγματικά ξαναχτιστεί, που κάποιος που μεγάλωσε σε ένα σπίτι όπου τα συναισθήματα ήταν φιλοσοφικά προβλήματα θα έβρισκε εξαιρετικό. Δεν έδινε παράσταση. Απλώς έδινε. Και για έναν άνθρωπο που είχε περάσει όλη του τη ζωή κάνοντας παράσταση, αυτό ήταν το πιο μεθυστικό πράγμα που μπορούσε να φανταστεί κανείς. Έφυγε από το Λονδίνο. Άφησε την καριέρα του. Μετακόμισε στη Βρετανική Κολομβία του Καναδά, σε μια μακριά ξύλινη καλύβα βαθιά μέσα στο δάσος έξω από το Βανκούβερ. Ούτε τηλεόραση, ούτε τηλεφωνήματα πρακτόρων, ούτε κόκκινα χαλιά. Βοήθησε να μεγαλώσει τα 2 παιδιά της Meg από τον προηγούμενο γάμο της. Έκοψε ξύλα. Έφτιαξε ένα σπίτι. Για 5 χρόνια δεν ήταν ο Colin Firth ο ανερχόμενος Βρετανός ηθοποιός. Ήταν ένας ερωτευμένος άνθρωπος που έκανε τη δουλειά που απαιτεί στην πραγματικότητα η αγάπη σε ένα μέρος όπου κανείς δεν τον παρακολουθούσε. Ο γιος τους, ο Will, γεννήθηκε το 1990 και τα 5 χρόνια που πέρασαν μαζί σε εκείνη την καλύβα, σύμφωνα με όλες τις μαρτυρίες ανθρώπων που τους γνώριζαν, και τους 2 ήταν από τα πιο πραγματικά ζωντανά χρόνια της ζωής του Colin. Η Meg έχει πει ότι και οι 2 πίστευαν όσο ζούσαν εκεί ότι ήταν ο έρωτας της ζωής ο ένας του άλλου. Η λέξη που χρησιμοποίησε είναι σημαντική. Όχι ότι τον αγαπούσε, ότι πίστευε ότι αυτός ήταν το μόνο που χρειαζόταν. Παρατατικός. Κερδισμένος μέσα από την ιδιαίτερη θλίψη της απώλειας, κάτι που νόμιζες ότι ήταν μόνιμο. Η σχέση έληξε το 1994. Η απόσταση είχε συσσωρευτεί. Όχι γεωγραφική απόσταση επειδή βρίσκονταν στην ίδια καμπίνα, αλλά επαγγελματική απόσταση. Η ιδιαίτερη διάβρωση που συμβαίνει όταν η καριέρα ενός ατόμου έχει βαλτώσει εντελώς και του άλλου περιμένει κάπου πίσω στην Αγγλία να γίνει αυτό που πάντα επρόκειτο να γίνει. Ο Colin επέστρεψε στο Λονδίνο. Μέσα σε ένα χρόνο έγινε ο κύριος Ντάρσι. Και ο άντρας που είχε περάσει 5 χρόνια κόβοντας ξύλα στην άγρια φύση του Καναδά έγινε ξαφνικά ο πιο περιζήτητος ηθοποιός στη Βρετανία. Δεν έχει μιλήσει ποτέ πλήρως για το πόσο του κόστισε να φύγει. Αλλά ο γιος του, ο Will, μεγάλωσε στον Καναδά με τη μητέρα του και τελικά μετακόμισε στην Αγγλία ως ενήλικας για να ακολουθήσει τη δική του καριέρα ως ηθοποιός. Και η Meg Tilly, όταν ο Colin κέρδισε τη χρυσή σφαίρα του το 2010, έγραψε στο blog της «Χαιρόμαστε τόσο πολύ για σένα. Χορεύονται χορευτικά. Απόψε θα σηκώσουμε όλοι ένα ποτήρι κρασί για να πιούμε πρόποση για τη συνεχή επιτυχία σου. Αγκαλιές και φιλιά χαράς από όλους μας». Το 1996 ο Colin γνώρισε τη Λίβια Τζουτζιόλι στα γυρίσματα της μίνι σειράς του BBC Nostromo, τα οποία γυρίζονταν στην Ιταλία. Ήταν βοηθός παραγωγής. Ήταν Ιταλίδα ζεστή παθιασμένη με τον τρόπο που ο Colin με τα παιδικά του χρόνια στο Hampshire, την πειθαρχία του που επικεντρώνεται στο δράμα και τα χρόνια συναισθηματικής συμπίεσης έβρισκε ταυτόχρονα εκθαμβωτική και τρομακτική. Την ένοιαζε η τέχνη, ο περιβαλλοντισμός, η δημιουργία, κάτι που είχε σημασία. Δεν την ένοιαζε, ή τουλάχιστον έτσι φαινόταν η φήμη που τον ακολουθούσε πλέον όπου κι αν πήγαινε. Ήταν εντελώς αφοπλισμένος. Υπάρχει κάτι στην ρομαντική ιστορία του Colin Firth που γίνεται ορατό μόνο όταν την κοιτάξεις ολόκληρη με τη μία. Τον ελκύουν σταθερά οι γυναίκες που είναι πλήρως διαμορφωμένες από μόνες τους. Γυναίκες με έναν κόσμο που δεν τον απαιτεί στο επίκεντρο. Η Meg Tilly είχε τα παιδιά της, το γράψιμό της στην έντονη ανεξαρτησία της. Η Λίβια είχε τον ακτιβισμό της στην ιταλική οικογένειά της, το όραμά της, και ο Colin που είχε μάθει από την παιδική ηλικία ότι η σωστή αντίδραση στα οράματα των άλλων ανθρώπων είναι ο πνευματικός θαυμασμός και όχι η διαπραγμάτευση έκανε τον εαυτό του κατάλληλο. Εκείνος με εξυπηρέτησε, χρηματοδότησε, επένεσε. Εμφανιζόταν μόνος στα κόκκινα χαλιά όταν η Λίβια προτιμούσε να εργάζεται και έλεγε στους δημοσιογράφους ότι είχε καλύτερα πράγματα να κάνει από τα κυκλώματα διασημοτήτων και όταν το έλεγε ακουγόταν σαν άντρας που είχε βρει ακριβώς τη σχέση που του άξιζε.
παντρεύτηκαν το 1997, απέκτησαν 2 γιους, τον Λούκα και τον Ματέο, των Λόντον και μια απέραντη βίλα στην Ούμπρια. Η Λίβια μετέτρεψε την Ιταλική ιδιοκτησία σε ένα οικολογικό καταφύγιο και ο Κόλιν το έκανε εφικτό και ο κόσμος είδε ένα ζευγάρι με ουσία γιωμένο και με σκοπό. Αυτό που δεν είδε ο κόσμος ήταν ένας άντρας που σιγά σιγά σβήνει τον εαυτό του για να κάνει χώρο για το όραμα κάποιου άλλου. Και μετά υπάρχει η λεπτομέρεια που τραβάει πιο βαθιά. Το 2003, ο Κόλιν εμφανίστηκε στην ταινία Love Actually ως Jamie, ένας άντρας που ανακαλύπτει ότι η κοπέλα του κοιμάται με τον αδερφό του, καταφεύγει στη Γαλλία, ερωτεύεται την Πορτογαλίδα οικονόμο του και τελικά ταξιδεύει στην Πορτογαλία για να κάνει πρόταση γάμου άσχημα και δημόσια στη γλώσσα που μόλις μιλάει. Είναι παράλογο και ρομαντικό και εντελώς αδύνατο. Το κοινό το λάτρεψε. Αλλά αυτό που δεν αναφέρθηκε στα δημοσιεύματα του τύπου ήταν ότι ο Κόλιν είχε μάθει μόνος του Ιταλικά πριν από τον γάμο του με τη Λίβια, όχι για κάποιον ρόλο, επειδή αγαπούσε μια Ιταλίδα και ήθελε να τη γνωρίσει στη μητρική της γλώσσα. Για πολύ καιρό ήταν ακριβώς αυτός ο άντρας. Το ερώτημα στο οποίο θα απαντούσε αργά και επώδυνα τα επόμενα 15 χρόνια ήταν αν ο άντρας που είχε μεταμορφωθεί από αγάπη ήταν ο ίδιος με τον άντρα που ήταν στην πραγματικότητα. Το 2011, ο Κόλιν Φέρθ στάθηκε στο βήμα των βραβείων Όσκαρ και παρέλαβε το Όσκαρ πρώτου ανδρικού ρόλου για την ταινία «Ο λόγος του βασιλιά», μια ταινία για έναν άνθρωπο που δεν μπορεί να μιλήσει, που έχει φημωθεί από το τραύμα την ντροπή και το αβάσταχτο βάρος της προσδοκίας, μαθαίνοντας επιτέλους να ανοίγει το στόμα του και να λέει την αλήθεια. Στην ομιλία του ήταν ευγενικός αστείος και απόλυτα ψύχρεμος. Η Λίβια καθόταν στο κοινό με μια λαμπερή εμφάνιση. Ήταν το είδος της νύχτας που απ' έξω έμοιαζε με άφιξη. Όλα άξιζαν τον κόπο, όλα τα χρόνια, όλες οι επιλογές, όλες οι διευκολύνσεις και η ήσυχη αυτοδιαγραφή. Αυτή ήταν η απόδειξη ότι οδηγούσε κάπου καλά. Αυτό που κανείς στο δωμάτιο δεν μπορούσε να δει ήταν ότι κάπου μέσα στον γάμο, πίσω από το χαμόγελο και τα τέλεια σιδερωμένα βραδινά ρούχα, κάτι ήδη έσπαγε με τρόπους που ο Κόλιν δεν θα καταλάβαινε πλήρως μέχρι να είναι πολύ αργά για να το διορθώσει. Μέχρι το 2015 αυτός και η Λίβια είχαν χωρίσει σιωπηλά. Μόνο στενοί φίλοι το ήξεραν. Όπως συνηθίζουν να κάνουν οι άνθρωποι που βρίσκονται σε αποτυχημένους γάμους, προσπαθούσαν να καταλάβουν αν μπορούσαν να σώσουν ό,τι είχαν. Κατά τη διάρκεια αυτού του χωρισμού, η Λίβια επανασυνδέθηκε με τον Μάρκο Μπρανκάτσια, έναν Ιταλό δημοσιογράφο που γνώριζε από την παιδική της ηλικία. Αυτό που ξεκίνησε ως νοσταλγία εξελίχθηκε σε σχέση. Εθεάθησαν μαζί στην Ιταλία, μακριά από την εμβέλεια του βρετανικού τύπου. Όταν ο Κόλιν και η Λίβια συμφιλιώθηκαν, το 2016 εκείνη έδωσε τέλος στον γάμο της με τον Μάρκο. Εκείνος δεν το πήρε καλά. Τα μηνύματα που ακολούθησαν ήταν έντονα και πληγωμένα. Ήταν απειλητικά. Ο Μάρκο είπε όχι, η Λίβια είπε ναι και ο Κόλιν όντας Κόλιν πίστεψε τη σύζυγό του. Το 2018 τα Ιταλικά μέσα ενημέρωσης εξεράγησαν με τις κατηγορίες παρενόχλησης που είχε καταθέσει η Λίβια εναντίον του Μάρκο. Ο Κόλιν εξέδωσε αμέσως μια δήλωση υποστήριξης. Στάθηκε δημόσια στο πλευρό της με το όνομά του, τη φήμη του, τους δικηγόρους του. Δεν δίστασε. Ήταν ο άνθρωπος που πάντα υποδιόταν έντιμος, σταθερός αυτός, στον οποίο μπορούσες να βασιστείς όταν ο κόσμος προσπαθούσε να σε κάνει στόχο. Και μετά, το 2019, η Λίβια απέσυρε τις κατηγορίες, δημοσίευσε μια δήλωση στην οποία παραδέχτηκε ότι η σχέση ήταν συνενετική. Ο Μάρκο είχε αποδείξεις. Τα μηνύματα απέδειξαν ότι τον είχε καταδιώξει, ότι οι προσπάθειές του να την επικοινωνήσει αργότερα ήταν αποτέλεσμα σύγχυσης και προσβολής, όχι παρενόχλησης. Ο Ιταλικός τύπος άσκησε πιέσεις στον Λίβια. Τα βρετανικά ταμπλόιντ έθαψαν ως επιτοπλίστων την ενημέρωση, αλλά η ζημιά ήταν ολοκληρωτική. Ο Κόλιν είχε ταπεινωθεί 2 φορές, μία φορά εξαιτίας της υπόθεσης και άλλη μία φορά επειδή μετατράπηκε σε όπλο εναντίον ενός αθώου άνδρα. Είχε προσφέρει το όνομά του ως ασπίδα και το άτομο που προστάτευε έλεγε ψέματα. Όλα όσα πίστευε για τον γάμο του, για τον χαρακτήρα της Λίβια, ήταν τώρα ύποπτα. Αποσύρθηκε στη σιωπή. Δεν υπήρχε πουθενά αλλού να πάει. Τον Δεκέμβριο του 2019 ανακοίνωσαν τον χωρισμό τους.
Το 2020, καθώς ο κόσμος βρισκόταν σε καραντίνα, το διαζύγιο οριστικοποιήθηκε. Ο Κόλιν ήταν μόνος του στο Λονδίνο. Οι γη του ήταν πλέον ενήλικες. Η Ιταλική βίλα βρισκόταν σε διαπραγμάτευση. Ο άντρας που είχε μάθει μια γλώσσα για έναν γάμο, που είχε διαμορφώσει ολόκληρη την ενήλικη ταυτότητά του γύρω από αυτήν, ξεκινούσε από την αρχή στα 60 χωρίς που να πάει και χωρίς κανέναν χαρακτήρα να κρυφτεί μέσα του. Εδώ είναι που ο Στάνλεϊ Τούτσι μπαίνει στην ιστορία όχι ως υποσημείωση, αλλά ως κάτι πιο κοντά σε μια σανίδα σωτηρίας. Ο Κόλιν και ο Στάνλεϊ γνωρίζονταν από την ταινία «Συνωμοσία» του 2000, ένα στην οποία υποδίονταν ναζί αξιωματούχους που προσπαθούσαν να κρατήσουν τα πρόσωπά τους ήρεμα ενώ ήταν συνένοχοι σε κάτι τερατώδες. Η φιλία που αναπτύχθηκε από αυτή τη δουλειά ήταν αληθινή και διαρκής. Όταν ο Στάνλεϊ έχασε την πρώτη του σύζυγο την Κέιτ από καρκίνο το 2009, ο Κόλιν ήταν εκεί, όχι με κανέναν τρόπο που έγινε γνωστό στις εφημερίδες, αλλά με τον τρόπο που έχει πραγματικά σημασία. Τώρα το χρέος είχε αντιστραφεί. Το 2020, καθώς ο Κόλιν προσπαθούσε να ξεπεράσει τα συντρίμμια του γάμου του σε ένα Λονδίνο που βρισκόταν υπό καραντίνα, ο Στάνλεϊ ήταν το άτομο που τηλεφώνησε που εμφανίστηκε. Και το έργο που επέλεξαν να κάνουν μαζί το Supernova σε σκηνοθεσία Χάρι Μακουίν έγινε κάτι περισσότερο από μια ταινία. Έγινε το μέρος όπου ο Colin Firth άφησε επιτέλους τον εαυτό του να νιώσει ότι δεν ήταν ακόμη σε θέση να πει στη ζωή του. Στο Supernova, ο Colin υποδίεται τον Sam, έναν μουσικό, σε μια 20ετή συνεργασία με τον Tasker, τον οποίο υποδίεται ο Τούτσι, ο οποίος έχει διαγνωστεί με πρώιμη άνοια. Η ταινία είναι ένα οδικό ταξίδι στην περιοχή των λιμνών, όπου δύο άντρες επισκέπτονται ξανά τα μέρη που έχουν αγαπήσει μαζί, γνωρίζοντας ότι αυτή μπορεί να είναι η τελευταία φορά. Ο Σαμ είναι αυτός που έχει δεθεί, ανησυχεί, ανίκανος να δεχτεί αυτό που έρχεται. Η ταινία ρωτάει τι σημαίνει να αγαπάς κάποιον που δεν μπορείς πλέον να σώσεις. Το Variety έγραψε ότι ο Φέρθ και ο Τούτσι σου κάνουν κομμάτια την καρδιά. Η ταινία συγκεντρώνει 89% στο Rotten Tomatoes. Βλέποντας τον Colin να υποδίεται τον Sam, τον άνθρωπο που δεν μπορεί να αφήσει τα πράγματα πίσω του, που προσπαθεί συνεχώς να διορθώσει ό,τι δεν μπορεί να διορθωθεί, είναι αδύνατο να μην νιώσεις ότι δεν υποδίεται πλήρως. Δανείζεται τη θλίψη του χαρακτήρα για να δοκιμάσει και τον δικό του τρόπο. Έπειτα ήρθε η ταινία «Η Σκάλα» το 2022. Ο Κόλιν υποδίθηκε τον Μάικλ Πίτερσον, έναν άντρα που κατηγορείται για τη δολοφονία της γυναίκας του, έναν άντρα του οποίου η δημόσια προσωπικότητα και η ευπρέπεια έκρυβαν κάτι πιο σκοτεινό. Ήταν η πιο αντιφατική επιλογή στην καριέρα του και ήταν σκόπιμη. Ήθελε να αμφισβητήσει την εικόνα που τον ακολουθούσε από την εποχή του Ντάρσι, να υποδηθεί κάποιον του οποίου η γοητεία είναι η απάτη του οποίου η φαινομενική καλοσύνη είναι το ψέμα. Δεν ήταν άνετη δουλειά. Ήταν απαραίτητη δουλειά, το είδος της δουλειάς που κάνουν οι άνθρωποι όταν προσπαθούν να καταλάβουν κάτι για τον εαυτό τους στο οποίο δεν έχουν άμεση πρόσβαση. Στα γυρίσματα της ταινίας «Η Σκάλα», ο Κόλιν γνώρισε τη Μάγκη Κον. Ήταν σεναριογράφος και παραγωγός της σειράς, γνωστή για τη δουλειά της στα American Crime Story και Narcos Mexico. Είχε κερδίσει ένα βραβείο WGA. Ήταν κάποια που έβγαζε τα προστοζήν, κατανοώντας πώς οι άνθρωποι εξαπατούν τον εαυτόν τους και τους άλλους, πώς οι ιστορίες που λέμε για τη ζωή μας αποκλίνουν από τις ζωές που πραγματικά ζούμε. Αυτοί και ο Κόλιν εθεάθησαν τον Φεβρουάριο του 2022 σε ένα γεύμα στο δυτικό Λονδίνο, να περπατούν, να μιλάνε προφανώς αφύλακτοι, με έναν τρόπο που όσοι γνωρίζουν επαγγελματικά τον Colin Firth λένε ότι είναι ασυνήθιστος γι' αυτόν. Βυθισμένος στη συζήτηση και φαινομενικά πολύ χαρούμενος, είπε ένας μάρτυρας στην Mail on Sunday, ο Colin φαινόταν να κάνει μερικά αστεία και γελούσαν μαζί. Αυτός φορούσε ένα φλατ καπέλο και ένα καπιτονέ σακάκι. Εκείνη φορούσε ένα τυρκουάζ καρό, μάλινο παλτό. Ήταν δύο άτομα στις αρχές της δεκαετίας των 60 που περπατούσαν στο Λονδίνο στη χειμωνιάτικη ηλιοφάνεια και έμοιαζαν κατά γενική ομολογία με ανθρώπους που είχαν βρει κάτι που δεν περίμεναν να βρουν.
δημοσιεύτηκαν τον Οκτώβριο του 2022 στην πρεμιέρα της ταινίας Empire of Light στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου του Λονδίνου την πρώτη φορά μετά από χρόνια που ο Κόλιν εμφανίστηκε σε εκδήλωση με σύντροφο. Οι φωτογραφίες δείχνουν δύο άτομα να στέκονται κοντά, όπως ακριβώς στέκονται κάποιοι άλλοι όταν νιώθουν πραγματικά άνετα αντί να επιδεικνύουν άνεση. Η Maggie Cohn δεν γνωρίζει τον Colin Firth από την ταινία Mr. Darcy. Είναι μια γυναίκα που έχει αφιερώσει την καριέρα της κατανοώντας πώς οι άνθρωποι εξαπατούν τον εαυτό τους, πώς οι ιστορίες που λέμε για τη ζωή μας αποκλίνουν από τις ζωές που πραγματικά ζούμε. Μπορεί να δει πίσω από την πανοπλία και δεν φαίνεται να βρίσκει τρομακτικό αυτό που βλέπει εκεί. Σε μια συνέντευξη του 2025 είπε κάτι που είχε διαφορετική έκβαση από τις συνήθεις διπλωματικές του απαντήσεις. Είπε «Ο έρωτας της ζωής σου δεν είναι πάντα το άτομο με το οποίο πέρασες τον περισσότερο χρόνο, ή το άτομο που διάλεξες πρώτο, ή το άτομο που στάθηκες δίπλα του όταν έπρεπε να είχες φύγει. Μερικές φορές είναι αυτό που ανακαλύπτεις όταν σταματάς να παίζεις και αρχίζεις να λες την αλήθεια, όταν σταματάς να προσαρμόζεσαι στα οράματα των άλλων και αρχίζεις να κατοικείς στα δικά σου». Δεν κατονόμασε τη Μάγκη. Δεν κατονόμασε τη Μέγκ. Μίλησε με τον προσεκτικό τρόπο ενός ανθρώπου που έχει μάθει ότι η σιωπή δεν είναι δύναμη, αλλά μια πιο κομψή μορφή κρυψίματος για το τι σημαίνει επιτέλους να σε γνωρίζουν, όχι να σε αναγνωρίζουν να σε γνωρίζουν. Στα 65 του, ο Colin Firth δεν είναι ο άντρας με το βρεγμένο πουκάμισο. Δεν είναι ο Mark Darcy υπομονετικός και απλός. Είναι ένας άνθρωπος που τα έδωσε όλα στην αγάπη περισσότερες από μία φορές και δεν του φέρθηκαν πάντα ανάλογα. Που πήγε στον Καναδά και έχασε 5 χρόνια της καριέρας του και δεν το χαρακτήρισε ποτέ ως λάθος. Που υπερασπίστηκε ένα ψέμα με το όνομά του επειδή δεν άντεχε να κοιτάξει την αλήθεια κατάματα. Ο έρωτας της ζωής του. Στα 65 του επιτέλους το παραδέχτηκε. Τι πιστεύετε για την ιστορία του Colin Firth και το είδος της αγάπης που βρήκε επιτέλους? Πείτε μας στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, να εγγραφείτε στο κανάλι και θα σας δούμε στο επόμενο.